Και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα φτάσαμε στα 100 βίντεο του καναλιού μου και επίσης σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars, επειδή μου το ζητήσετε πολύ. Και ο χορηγός αυτού του βίντεο, φέτος επιτέλους ένας χορηγός, είναι η Mobizen, κάπως έτσι, συγγνώμη, Mobizen, που είναι μία εφαρμογή, μία free εφαρμογή, η οποία μπορείς να κάνεις βίντεο και μετά να τα ανεβάζεις στο YouTube ή να τα κρατάς εσύ. Δεν χρειάζεται ούτε λεφτά, αλλά τώρα ήρθε η ώρα να παίξουμε Brawl Stars. Όπως βλέπετε έχω 30 παίκτες που παίζω συνέχεια με τον Chunk, αλλά παιδιά σήμερα θα παίξω με την Ems. Οπότε επίσης μόνο εμένα μου αρέσει η καινούρια season. Αν σήμερα θα παίξουμε duo showdown. Οπότε, ναι. Να και άλλη μία Ems. Παίζω με Daryl. Δεν ξέρω αν αυτό είναι καλό. Παιδιά, μόνο εγώ δεν έχω Daryl. Πραγματικά ακόμη και οι παίκτες που είναι καινούργοι στο Brawl Stars έχουν Daryl. Δηλαδή δεν γίνεται να μην έχω Daryl. Είναι, παιδιά, πείτε μου λίγο στα σχόλια, είναι καλό αυτό. Δεν ξέρω. Ακύρο, παιδιά, η Daryl είναι πολύ καλή. Από ό,τι φαίνεται σκότωσε την Ems και έναν άλλον. Παιδιά, έχετε κανένα legendary? Άμα έχετε legendary παίχτη, if you have legendary player, tell me in the comments. Πείτε μου στα σχόλια. Οπότε βλέπω παρακολουθούν το κανάλι μου συνήθως και Άγγλοι. Οπότε θέλω να μιλάω και λίγα αγγλικά. Ας πούμε, δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει, αλλά σε κάποια βίντεο μου είπα ότι είναι αγγλική. Οπότε ναι, θα παίξω τώρα με άλλον player, επειδή δεν είναι καλή. Πάμε με Griff και μόνο εμένα μου αρέσει αυτό το unicorn. Παιδιά, είναι τέλειο, είναι epic unicorn. Όπως και αυτός εδώ είναι unicorn. Εγώ παίζω με Griff τώρα. Oh my god, κάποιον είδα. Αφήστε με να φύγω. Oh my god, δεν ξέρω πού να πάω. Help, δεν έχω και ίντερνετ. No. Κακό. Χάσαμε, ελπίζω να είμαστε τρίτη τουλάχιστον. Εντάξει. Κάπως καλύτερα από το να είμαστε τέταρτη ή πέμπτη. Παιδιά, έχω πολύ καιρό. Αλλά σήμερα θα παίξουμε με Buzz τώρα, δηλαδή, όχι σήμερα. Γενικά, έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω. Και ναι, είμαι η μόνη που έχω τον κλασικό Buzz, επειδή το ξέρω, επειδή δεν έχω κανένα skin από Buzz. Ζήτω, εγώ τον λέω Μπαζίτο, παιδιά. Πείτε μου στα σχόλια τους αγαπημένους σας παίχτες που είναι δολοφόνοι. Θα σας δείξω μετά ποιοι είναι δολοφόνοι περισσότεροι. Ας πούμε ο Edgar είναι δολοφόνος. Ας πούμε είναι, πώς λέγεται. Δεν θυμάμαι τώρα παιδιά τη λέξη, θα σας το δείξω σε λίγο. Πάμε εδώ να κρυφτούμε εμείς. Showdown. Και μπράβο, πέθανε ο παίκτης μου. Παίζω με Άντζελο. Δεν το πιστεύω, θα χάσω. Παιδιά, μόλις πήγα να κάνω το super μου έχασα. Τέλος πάντων, rank 2. Good. Εμένα μου αρέσει να παίζω με El Primo, αλλά δεν είναι πολύ καλός. Κάποια skin του είναι ωραία. Rare αστεράκι, super rare, epic και 200 coins. Δεν μας πειράζει. Παιδιά, οι δολοφόνοι είναι αυτοί που λένε κάτω το όνομά τους Assassin. Ας πούμε ο Edgar, ο Mortis, ο Buzz, ο Stu, ο Sam και άλλοι πολλοί. Έβαλα έναν assassin, δηλαδή δολοφόνο, για να σας δείξω πώς παίζει. Νομίζω, όχι, η BB δεν είναι. Ωραία, let's go. Να βλέπετε, τρέχει γρήγορα. Επειδή είναι δολοφόνος. Μισό να σας δείξω να γεμίσει αυτό εδώ το κίτρινο. Οπότε, εγώ παιδιά νομίζω ότι είναι και ο Frank, αλλά τελικά δεν είναι. Να δείτε, σκοτώνει εύκολα, αλλά δεν είμαι πολύ καλή εγώ με Mortis. Άμα είστε εσείς καλοί με Mortis, μπράβο σας.
Συγχαρητήρια. Επειδή εγώ δεν είμαι καλή. Παιδιά, πείτε μου στα σχόλια ποιος είναι ο αγαπημένος σας legendary παίχτης ή γενικά ένας παίχτης. Επειδή εγώ δεν έχω ούτε έναν παίχτη legendary δηλαδή. Ναι, και θέλω να αποκτήσω μάλιστα. Σε λίγο θα αποκτήσω τη Max που είναι Mythic και τον Leon ή τον Crow, δεν ξέρω. Μάλλον τον Leon, επειδή μου αρέσει πολύ. Και ναι. Επίσης, παιδιά, εσείς έχετε βάλει ποτέ λεφτά στο Brawl Stars, έχετε κάνει με donate ή να ανοίξετε το Brawl Pass? Εγώ πάντως το ονειρεύομαι, αλλά δεν το έχω κάνει ποτέ. Γιατί έβαλα Τάρα. Δεν με βολεύει η Τάρα. Και αυτή την έχω, την Bounty, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, πείτε μου λίγο. Νομίζω, παιδιά, αυτό το βίντεο θα γίνει το αγαπημένο σας. Είναι όντως πολύ ωραίο βίντεο αυτό. Όχι, πήγα να βάλω το Star. Και βγήκαμε τρίτη. Ναι, πολύ have fun. Βλέπω να το ζητάτε τόση ώρα. Οπότε δεν θέλω χατήρια σήμερα. Λοιπόν, όποτε βγούμε πρώτη, θα σταματήσει το βίντεο. Σας το ορκίζομαι. Όταν θα βγούμε πρώτη, θα σταματήσει το βίντεο. Εμένα μου αρέσει πολύ η Bonnie, ειδικά αυτό το skin που έχω πάρει unicorn. Αλλά παιδιά δεν κάνει πολύ damage, έχει μόνο μία σφαίρα. Και πρέπει να κάνεις 5 shoots για να χτυπήσεις ή κάποιον ή ξέρω εγώ κανένα box. Αλλά όταν βγαίνει η Bonnie, δηλαδή κάνει το super της, τότε είναι τέλεια. Guys, I have a planet. If you wait here for a minute, but when is teams left 2, it's time to get out. Look, now it's so down. So yeah, that's my planet. Oh my god, my teammate dies. That's not good. And I die too. Παιδιά, έχω και τα αγγλικά μου, αλλά μιλάω λίγα αγγλικά. Γιατί με παρακολουθούν, όπως είπα, και Άγγλοι. Παιδιά, επειδή φοβάμαι βέβαια να μην βγει μεγάλο το βίντεο, θα το τελειώσω εδώ πέρα. Αν σας άρεσε φυσικά το βίντεο, να κάνετε μια εγγραφή, ένα like και μην ξεχάσετε να πατήσετε